Προχθές το βράδυ πήγαινα στη δουλειά. Αργά, ο δρόμος μπροστά μου μια μεγάλη μακριά ευθεία. Από αυτές που αν σε ρωτήσει κάποιος τι σκεφτόσουν, δεν θυμάσαι καν. Λες, τίποτα, απλά οδηγούσα. Οδηγούσα λοιπόν, ίδια διαδρομή, ίδιο αυτοκίνητο, ίδια ρουτίνα. Και ξαφνικά ένιωσα κάτι πολύ παράξενο. Ήταν σαν τα μάτια μου να μην είναι πια εκεί που κάθομαι. Σαν να ανέβηκαν ψηλά στον ουρανό. Σαν να βγήκα για λίγο από το σώμα μου και να βλέπω τη σκηνή από πάνω. Έβλεπα την ευθεία, το αυτοκίνητο να κινείται μέσα στη νύχτα και εμένα μέσα στο αυτοκίνητο. Μία γυναίκα σε ξένη χώρα να πηγαίνει στη δουλειά της νύχτα, μέσα στο δικό της αμάξι, σε ένα δρόμο που φαινομενικά δεν έχει τίποτα το ιδιαίτερο. Και από αυτή τη θέση ουρανού ήρθε η σκέψη. Για δες, είσαι οδηγός κάτι που πάντα ήθελες. Οδηγείς το αυτοκίνητο που πάντα ήθελες. Είσαι πια μεγάλη γυναίκα, είσαι σε ξένη χώρα. Πηγαίνεις στη δουλειά σου, είσαι αυτόνομη, έχεις τα δικά σου χρήματα, δεν εξαρτάσαι από κανέναν για να πας από το ένα σημείο στο άλλο. Και εκείνη τη στιγμή είπα μέσα μου ένα καθαρό μπράβο μου. Και τότε άρχισε να ξετυλίγεται κάτι μέσα στο κεφάλι μου. Γιατί αν το δω ψυχρά σαν ενήλικας, αυτά που κάνω σήμερα δεν είναι σπάνια. Πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν δίπλωμα, οδηγούν, έχουν ένα αμάξι, ζουν μόνοι τους, έχουν δουλειά, βγάζουν χρήματα. Αν το κοιτάξω στατιστικά, δεν είναι κανένα εντυπωσιακό κατόρθωμα. Είναι τα κοινά κατορθώματα που κάνουν εκατομμύρια άνθρωποι κάθε μέρα. Αλλά η ζωή δεν είναι στατιστική. Αν το δω με τα μάτια του παιδιού που ήμουν, εκεί αλλάζει όλο το έργο. Για εκείνο το παιδί το να πάρω δίπλωμα ήταν τεράστιο. Το να οδηγάω μόνη μου ήταν τεράστιο. Το να έχω το αυτοκίνητο που θέλω ήταν τεράστιο. Το να είμαι ανεξάρτητη, να έχω τα δικά μου λεφτά, να μην εξαρτώμαι από κανέναν ήταν σχεδόν εξωπραγματικό. Γιατί την εποχή που μεγάλωσα εγώ, η μαμά ήταν στο σπίτι, δεν δούλευε. Οπότε πραγματικά το να μην εξαρτάσαι από κανέναν ήταν σχεδόν εξωπραγματικό. Κι όμως όταν ήρθε η ώρα να το ζήσω εγώ, δεν το γιόρτασα ποτέ έτσι. Τα πέρασα όλα στην κατηγορία έτσι κάνουν όλοι. Δεν γιόρτασα ποτέ τη στιγμή που αυτά που ήταν πολύ μεγάλα όταν ήμουν παιδί έγιναν η κανονική μου ζωή ως ενήλικας. Δεν είναι ότι δεν είναι σπουδαία, είναι ότι εγώ δεν τα αντιμετώπισα σαν σπουδαία τη στιγμή που τα απέκτησα. Και αυτό με χτύπησε πιο δυνατά από οποιοδήποτε μεγάλο γεγονός. Γιατί εκεί σε μια απλή ευθεία νύχτα συνειδητοποίησα ότι περνάω πάνω από τα δικά μου κάποτε θα ήθελα σαν να είναι απλή άσφαλτος. Για χρόνια κοιτούσα μόνο τη λύπη. Τι δεν έχω προλάβει, σε τι είμαι πίσω. Δεν έκατσα ούτε μία φορά να δω καθαρά πόσο δρόμο έχω διανύσει. Και τότε κατάλαβα κάτι που δεν είχα βάλει ποτέ σε λόγια. Είχα ενηλικιωθεί, αλλά δεν το είχα γιορτάσει ποτέ. Όχι επειδή περίμενα πάρτι και μπαλόνια, αλλά επειδή ποτέ δεν έκανα αυτή τη σιωπηλή στάση να πω αυτό που ζεις τώρα είναι αυτό που κάποτε παρακαλούσες να μπορέσεις να ζήσεις. Ενηλικιώθηκα στις βάρδιες που πήγα κουρασμένη και δεν το είπα ποτέ σε κανέναν. Ενηλικιώθηκα στις φορές που δεν είχα σε ποιο να στηριχτώ και είπα θα το βγάλω μόνη μου. Ενηλικιώθηκα κάθε φορά που έπρεπε να πάρω μια απόφαση χωρίς manual, χωρίς εγγύηση και προχώρησα έτσι κι αλλιώς. Αλλά μέσα μου δεν το μέτρησα ποτέ ως κάτι σημαντικό. Είπα, έλα μωρέ, όλοι τα κάνουν αυτά. Και εκείνη τη νύχτα κατάλαβα ότι αυτό δεν είναι ταπεινότητα, είναι υποτίμηση. Είναι η υποτίμηση του εαυτού μου, της διαδρομής μου, του παιδιού που ήμουν κάποτε και θα με κοιτούσε σήμερα με ανοιχτό το στόμα. Και έτσι μέσα σε ένα δρόμο ευθεία έκανα κάτι που δεν είχα κάνει τόσα χρόνια. Είδα τον εαυτό μου όχι όπως τον κρίνω, αλλά όπως θα τον έβλεπα αν δεν ήμουν εγώ. Αν έβλεπα απλά μια γυναίκα να οδηγεί νύχτα σε ξένη χώρα, να πηγαίνει στη δουλειά της με τα δικά της λεφτά, στη δική της ζωή, θα έλεγα μπράβο της. Ήρθε η ώρα όμως να το πω και για μένα. Ήρεμα, χωρίς φαντασία, χωρίς ναι, αλλά ένα καθαρό μπράβο μου που έφτασα εδώ. Και από τότε μου έχει κολλήσει στο μυαλό μια ερώτηση που θέλω να την αφήσω και σε σένα. Αν έβγαινες για λίγο έξω από τον εαυτό σου και σε έβλεπες από ψηλά, όπως είδα εγώ εμένα σε εκείνο τον νυχτερινό δρόμο ευθεία, με όλα αυτά που κάνεις, με όλα αυτά που έχεις αντέξει, με όλα αυτά που κάποτε ήταν όνειρο και σήμερα τα λες «Οκ, έτσι κάνουν όλοι». Θα τολμούσες να πεις ένα αληθινό μπράβο μου ή θα συνεχίσεις να ζεις τη ζωή που κάποτε ήθελες σαν να μην αξίζει ούτε ένα χειροκρότημα από τον ίδιο στον εαυτό?